Λέγε τι θα κάνουμε. Λοιπόν. Πρέπει να μιλήσω, νομίζω ότι είναι αυτό. Ένωση φάτσα. Λιώνει. Λέω να το πράξουμε σε κανονικό στο μπαλκόνι. Γρήγορα, Γιάννη. Γιάννη προς τα πάνω του. Στη μάπα. Έλα. Κάνε ησυχία, ρε. Θα μου πω. Ποιος είναι ο πιο κοντινός? Εννοείται. Ρε, τώρα αυτή μπήκε. Είναι με το κομπινέζο. Σε πάρισα και γελούσα. Τους έφασε μπαλκόνο από κάτω. Κι εγώ αυτό σκεφτόμουν. Όχι ρε, καθρέφτης είναι. Σίγουρα. Α, ναι. Έλα, τραβάει το βίντεο, έλα. Περίμενε να βρω καλή γωνία. Έλα. Γρήγορα, γρήγορα. Γρήγορα. Όχι εκεί ρε, όχι. Απένα. Φοβάμαι, ρε. Έλα, έλα, κάτω. Περνάει κόσμος. Χαίρετε. Τι νέα. Όρθια. Η οικογένεια καλά. Κι άλλη οικογένεια. Τι στο διάλογο. Λιώνει αυτό, λιώνει. Γαμίσου. Έλα πάει. Τι πουτίτσα, ρε. Κυνηγάει το μωρό να φάει. Κι άλλο μωρό. Στο διάλογο. Απαρτία έχουμε. Χαίρετε. Παπαράτσι. Πέτα. Τώρα. Άντε. Περίμενε. Δεν έχουμε σκοπό. Τι θα γίνει.